Αλέξη, θα πάρεις τηλέφωνο? Πού θα πάρεις? Αλέξη. Ο Δημήτρης θα κάτσει από Μπιπ, μπιπ, μπιπ. στο κέντρο. Μπιπ, μπιπ. Να μην είναι κανείς εκεί πέρα, είναι πάρα πολύ ζεστά. Εγώ να είμαι εδώ και εσύ να είσαι εδώ δίπλα στον Βάσο και στον Αλέξη. Είσαι πολύ σοβαρός, το ξέρεις. Για να δούμε εδώ πέρα την υπόλοιπη ομάδα. Βλέπω εδώ πέρα όλα ετοιμάζονται, όλα είναι στα φόρτε του, οι πίτες, τα φλουριά και η Μαρία εδώ πέρα με την υγιεινή και τη διακόσμηση, υγιεινή ζωή και διακόσμηση. Έχω μία στις 12 πιθανότητες να πετύχω το φλουρί. Μία στις 12, ναι. Είναι πολύ μικρές οι πιθανότητες σου. Και άρχισε να στενοχωριέσαι από τώρα, αλλά πρέπει να σου φύγει αυτό πώς το λένε, το λυπημένο. Απογορεύεται. Πάμε κάτω που δεν απογορεύεται. Γεια σου, Αλέξη. Η Μαρία, γιατί το έκανες απλώς ζωντανά. Δεν μπορώ να βγάζω. Γεια σου, Αλέξη. Μαρία, Αλέξη. Δεν δείχνει καλή υποστημένη. Στο γυαλί. Και πώς σταματάμε. Ωραία. Από εκεί, πότε τον από τετάρου κάνεις zoom. Από εκεί που έχεις το δάχτυλο σου είχε ένα κουμπάκι.